νομίζω τότε. Αυτά ναι. Αλλά για να δείτε, αυτό το λέω για να δούμε ας πούμε, πώς το βλέπουν οι Ευρωπαίοι και γιατί έχει πάρει έκταση αυτό. Δηλαδή ψάχνουν, πάνε στην Αφρική και ψάχνουν να βρουν τα απομεινάρια, γιατί μερικές από αυτές μείνανε εκεί πέρα. Χαλάσανε, τις πετάξανε, μείνανε. Τραυματίστηκε ο οδηγός, εντάξει, τι να τις κάνουν. Να βρούνε τέτοια, έχουν βρει γύρω στις 30. Έχουν βρει και τις έχουν αναπαλαιώσει κιόλας. Αυτός λοιπόν ο Τζιαμπάολο που είχε αυτή, μετά από 2-3 χρόνια πήρε αυτή. Αυτή είναι ερείπιο. Αυτή την έχω δει από κοντά, ήταν ερείπιο. Αυτή έχει βγάλει 30 κάτω. 30 κάτω έχει βγάλει. Και άπειρους άλλους αγώνες. Σπασμένη, κουρελιασμένη, σκουριασμένη, δηλαδή την έφτιανες, δεν τέτοιο. Την πήρα λοιπόν αυτή και πούλησα την άλλη. Και του λέω ρε μεγάλε, οκ, γιατί, μετά το κατάλαβα. Γιατί αυτή έχει ιστορία, αυτή είναι, έχει συλλεκτική αξία, η άλλη δεν είχε. Έχουν κάτι, αυτοί οι χώρες που έχουν 150 χρόνια μηχανολογική έτσι, ιστορία, σκέφτονται κάπως αλλιώς από ό,τι εμείς. Αυτός είναι ο οδηγός της τότε, το 1989, και έτσι είναι όπως την αναπαλαίωσε ο φίλος μου Τζιαμπάολο. Κράτησε τα χρώματα, έκανε φοβερές προσπάθειες για να κρατήσει τα χρώματα. Με τεχνικές με έτσι να κολλήσει τα σπασμένα κομμάτια για να μην τα κάνει καινούργια, να μην τα ξαναβάψει δηλαδή. Να την έχει όπως είναι και από τότε την περιφέρει στις εκθέσεις. Μπολόνια και συνέχεια στις εκθέσεις τον βλέπω και σε περίπτερα και συμμετέχει. Να φέρει και σε εμάς εδώ, αμέν. Να τον καλέσουμε, ναι, τον έχω καλέσει στον τύπο, μου λέει εντάξει. Έχει έρθει μια φορά και συμμετείχε σε ένα ράλι, σε ένα αγώνα enduro, είναι έτσι. Άλλος ένας γνωστός με τη μηχανή μας, αυτός είναι ο Στέφαν. Ο Στέφαν είναι ο ιδιοκτήτης της AQ, της African Queen. Γνωστής African Queen της Γερμανικής. Έχει αυτό μια τέτοια. Λέγεται, έχουμε μπει νομίζω οι περισσότεροι στο site τους και ξέρουμε τι έχει. Έχει πράγματα που τρελαίνεσαι, πανάκριβα πράγματα. Λένε ότι μπήκανε στο μαγαζί του και του κλέψανε το πίσω αμορτισέρ αυτής της μηχανής. Μόνο. Είχε ένα ανταλλακτικό αμορτισέρ και είναι τόσο σπάνιο αυτό, γιατί δεν υπάρχει. Φτιάξαν 50 κομμάτια, 50 αμορτισέρ, τέρμα. Δεν φτιάξανε άλλα 50 για ανταλλακτικά. Και μπήκαν στο μαγαζί του, λέει, που έχει της Παναγιάς στα μάτια και πήρανε το πίσω αμορτισέρ της. Δηλαδή, ξέρω το λέω για να δούμε τι παίζεται. Αυτή είναι η παραλίγο δικιά μου, η μάραθον του Βόλκερ του Γερμανού. Τι παίχτηκε τώρα με αυτή, ο Ιταλός ο φίλος μου, είναι στο 2010 παιχτήκαν τα πράγματα, μόλις είχε αρχίσει η κρίση. Του είχα πει, ρε παιδί μου, οκ, άμα βρεις καμιά, πάρε ένα τηλέφωνο, ξέρω, στείλε ένα email. Μου στέλνει λοιπόν ένα email κάποια στιγμή και μου λέει ο Χωσέ ο Ισπανός, πουλάει τη μάραθον την original του. Πες το να θέλεις. Έρχομαι εγώ σε επαφή με τα ισπανικά, τα λίγα ισπανικά μου με τον Χωσέ τον Ισπανό, του λέω αυτό και τα λοιπά, 5.000 τότε βέβαια έβλεπα τότε, ερχόταν η Θίελα και σαν τραπεζικός υπάλληλος την είχα δει από πριν, είχαν αρχίσει και στενεύανε οι καταστάσεις, οπότε λέω μετά από 10 μέρες, ας πούμε, λέω άστο του, στέλνω ένα μήνυμα και του λέω άστο. Συγχρόνως στέλνω ένα μήνυμα σε έναν Γερμανό στον Βόλκερ, ο οποίος έφτιαζε ένα ρέπλικα, ένα σαν το δικό μου, είχα ξεκινήσει και εγώ το φτιαστό και ανταλλάζαμε γνώμες. Πώς φτιάζεται εκείνο, πώς φτιάζεται το άλλο, αυτό κτλ. Του στέλνω λοιπόν το email και του λέω εσύ, υπάρχει αυτό, μήπως ενδιαφέρεσαι. Μετά από 3 μέρες, 2 ή 3, δεν μπορεί να. Μου στείλε φωτογραφία από τον καράζ στη Γερμανία με αυτή τη μηχανή. Πήρε το αεροπλάνο, πήγε στην Ισπανία, την πήρε. Την έφερε στη Γερμανία. Γερμανός ήταν γι' αυτό. Ναι, εντάξει, είσαι Γερμανός, γι' αυτό το κάνω. Εγώ θα το σκεφτόμουν ακόμα αυτό. Γι' αυτό ήξερα να πάρει τους Έλληνες.
Αλλά θέλω να πω τι παίζεται, ας πούμε, στην Ευρώπη με αυτά τα πράγματα. Είναι πολλοί, έχουν αρκετή αξία, τα ψάχνουν, όποιος θέλει τα κρατάει κτλ. Εδώ ένα στο κεντρινάκι της, όμορφη είναι και στην κίτρινη. Και έκθεση. Είναι το ράλι ταξί. Την επόμενη χρονιά τώρα. Την επόμενη χρονιά το 90 είχε βγει βέβαια το Αφρικα το 7,5 και βγήκανε και στην ίδια ακριβώς λογική με τις ίδιες αλλαγές η Honda πλέον. Η Honda όμως έχει σταματήσει να συμμετέχει εργοστασιακά, έτσι. Σταμάτησε η Honda, δεν την ενδιαφέρει και τόσο. Έβγαλε 8 κομμάτια τέτοια. Έβγαλε το HRC και τρέξανε στο 12ο, όχι στο 13ο, στο 13ο το 1991, κάπου εκεί, ναι, το 1991 τρέξανε αυτά. Πολύ καλές θέσεις, 10η θέση γενικής και 11η με τον Μποάνο. Ο Μποάνο, πολύ γνωστός, αυτή είναι η μηχανή του Μποάνο, η ιδιοκτησία του Μποάνο. Ωραίο μηχανάκι, MT-04, ακούσατε. Έχω δύο κουστούμια που θα φέρει. Εγώ είχα τ' άλλο. Σένα δεν είχα ένα χρώμα. Σε αυτό το χρώμα. Ναι, στον πρόεδρο. Σπασμένο το έχει. Σε αυτό το χρώμα δεν. Ένα δισκόφρενο μπροστά, έτσι. Ένα δισκόφρενο μπροστά. Κάτι πεζόταν με την κατηγορία. Η Marathon ήθελε ένα δισκόφρενο, η Silhouette μια άλλη κατηγορία ήθελε δύο. Μπερδέψαν τις κατηγορίες, τελικά τις βάλανε ένα δισκόφρενο για να είναι σε κατηγορία πιο συναγωνίσιμη. Εμπορικά το είχε με δύο όμως, κανονικά δεν ήταν. Ναι. Εμπορικά το είχε με δύο. Ναι, με δύο. Εδώ αυτοί βάλανε ένα. Δηλαδή βάλανε ένα για να συμμετέχουν σε μια διαφορετική κατηγορία που τις τέριαζε, ας πούμε. Κάπως έτσι δηλαδή. Αυτή ήταν και η τελευταία ενασχόληση επίσημη της Honda με το Paris Dakar. Τελειώσε. Γιατί ήδη το μηχανάκι είχε γίνει πολύ πιο βαρύ. Εντάξει, δεν ήταν τόσο ματζέλο όπως αυτό. Το 92 άλλαξε τελείως το. Μετά κάνει τα χρόνια, το χαμήλωσε λίγο. Το χαμήλωσε, άλλαξε τελείως. Έδωσε καθαρά street, ας πούμε. Και εμπορική για τον καθένα να βγει να είναι. Τελείωσε. Είχαν αλλάξει εποχές, τελείωσε και το παραμύθι της Honda με αυτό. Η πρώτη χρονιά που ξανασχολήθηκε, είπαμε, ήταν πέρυσι και προσπαθεί να το εκμεταλλευτεί τώρα με το CRF. Να σε ρωτήσω κάτι, εμπορικά σε χώρες, ξέρεις καθόλου πώς έχει πάει το Αφρικα, εμπορικά, καθαρά εμπορικά. Όχι, δεν έχει. Δεν ξέρεις ποτέ. Εγώ έχει πουλήσει περισσότερο. Και η Γερμανία και η Αγγλία. Αλλά λέμε αν υπάρχουν στατιστικά. Αλλά ξέρουμε όμως ότι το μηχανάκι αυτό, η Αφρικα, ήταν καθαρά ευρωπαϊκή υπόθεση. Στην Αμερική δεν πήγε καθόλου. Στην Αυστραλία δεν πήγε πουθενά, δεν πήγε. Ήταν ευρωπαϊκή υπόθεση. Δηλαδή, ό,τι έχει πουληθεί στην Ευρώπη. Οπουδήποτε αλλού και αν έχει πάει έξω. Τέτοιο και μετά. Τώρα οι Αμερικάνοι την έχουν ανακαλύψει και έχουν κάνει κάτι και προσπαθούν να βρουν και τα λοιπά, αλλά δεν έχει. Φανταστείτε στην Αγγλία αυτό δεν είχε εισαχθεί ποτέ επίσημα στην Αγγλία αυτό. Και έχω δύο βιβλία ιστορίας μοτοσυκλέτας αγγλικά από Άγγλους γραμμένα που λένε ότι η ιστορία της Αφρικα ξεκινάει από αυτό. Το 90 έφτιαξε η Honda την Αφρικα. Αυτό δεν το ξέρουν καν. Ούτε ιστορικοί δηλαδή. Είναι καθαρά, ας πούμε, κεντροευρωπαϊκή υπόθεση και βέβαια δεν είναι. Τότε ήταν και το τείχος, άρα περιοριζόμαστε σε. Κεντρονότια. Και μπράβο, έτσι. Ισπανίες, Γαλλίες, Ιταλία βέβαια. Εμείς. Και η Ελβετία έχει ένα μεγάλο κομμάτι που Ελβετία έχει. Ναι, και η Ελβετία. Και μάλιστα αυτό. Αυτό το παίζει με τετράγωνο. Μπράβο. Κυκλοφόρησε για την Ελβετία, ειδικά για την Ελβετία με τετράγωνο φανάρι. Μόνο την Ελβετία. Εντάξει, οπότε ήταν υπολογίσιμη αγορά. Φωτογραφία εποχής. Ο Νασίνη με κοπέλες με κομμώσεις και. Της καθαρά, έτσι. Αυτή είναι από ένα τεστ που έχουν κάνει σε ένα περιοδικό στο Ιταλικό.
Εκτός από την Ντακάρ, βέβαια, λάμβανε και σε πολλούς. Δηλαδή, όποιος την είχε, την έβαζε σε πολλούς αγώνες. Αυτή είναι από τον Ράλι Φαραώ. Ντακάρ, ο αγαπητός μας Μποάνο. Έτσι. Il primo dei piloti privati italiani, naturalmente, φυσικά σε μια Αφρικα του είναι. Δεν μπορούσε να είναι διαφορετικά. Φωτογραφίες από τα δύο Ντακάρ της που λάβανε μέρος, στο κοκκινάκι της. Όπως είπαμε, είχαμε σέρβις, έτσι. Υπάρχει σέρβις. Ναι, δεν τις στείλανε έτσι. Ήταν σέρβις, υποστηριζόμενα, το βράδυ γινόταν αυτό. Εδώ. Εντάξει, οι φωτογραφίες δεν είναι ψηφιακές βέβαια, είναι πολύ δύσκολο να βρεις φωτογραφίες αυτής της εποχής, πάρα πολύ δύσκολο. Δηλαδή κυκλοφορούν χέρι με χέρι αυτές τα περιοδικά που έχουν φωτογραφίες. Λέει ο ένας, ξέρεις, βρήκα από το τζουρνάλ το γαλλικό, το Τεύκος Τόσο, το 1990 και έχει δύο φωτογραφίες, πάρα πολύ. Περιμένουν και εφοδιασμό. Αυτό εννοώ. Ωραία και τώρα. Στην κίνηση αεροπλάνα πίσω, χαμός. Εδώ έχω ένα βιντεάκι, αλλά δεν το ξέρουμε. Εξωτερικά, άμα είναι μέσα. Ας τα δούμε. Το παίζει αυτό. Αυτό είναι ένα βιντεάκι που έφτιαξε ο φίλος μου της Γιαμπάουλου. Αυτό που ανέβασα στο Facebook, αυτό το είδατε. έβαλε λίγο στο κλίμα, στον έργο μας. Οι Ιταλοί είναι άρρωστοι. Ακριβώς. Ψαχναδέεις, την Βρήκες. Αυτό είναι στην Αγκώνα. Κάποιο από αυτά τα μηχανάκια είναι και αυτό, είχα τύχει τότε που πήγα για το άλλο, είχα τύχει σε μια συγκέντρωση μόνο 650 πολύ εξειδικευμένοι. Και πέρσι πρέπει να κάνουν ένα μάραθον πάλι ένα... Μπράβο. Αυτή λοιπόν θα σας ανεβάσω το βιντεάκι. Περσινή συγκέντρωση μόνο για μάραθον. Μόνο για μάραθον. Έτσι, πολύ συγκεκριμένη. Η ελίτ των Αφρικάνων τους λέω εγώ αυτούς.
τελείως. Μαζευτήκαν 6-7 μηχανάκια, είναι πολλά από όλη την Ευρώπη, έτσι είναι, οκ. Αρκετά. Τώρα, από εκεί και μετά, επειδή όλοι δεν μπορούμε να έχουμε ένα original marathon, είναι και ακριβό, πού να βρεθούν κιόλας, υπάρχουν 25-30 κομμάτια, πολλοί φτιάζουν τις ρέπλικες. Αυτά δηλαδή, αυτό που έκανα εγώ. Αντιγράφουν λίγο ή πολύ, ανάλογα με το τι θέλει ο καθένας, την αισθητική του, τα λεφτά του, δεν ξέρω τι, την τεχνική του. Αυτό είναι ένα ρέπλικα, ένα αντίγραφο. Δεν είναι, βλέπετε, έχει 2 δίσκους μπροστά, αυτό είναι μπροστινό από 7,5 προφανώς. Αυτό είναι ένα άλλο ρέπλικα. Ήταν αυτό στα δικά του, έβαλε φέρει τέτοιο. Υπάρχουν πολλές τέτοιες κατασκευές. Ειδικά στην Ιταλία υπάρχουν πάρα πολλές τέτοιες κατασκευές. Βλέπεις παντού. Αυτό τώρα προσπάθησα να κάνω κι εγώ. Δηλαδή προσπάθησα να αντιγράψω. Δηλαδή, κάποια στιγμή, ρε παιδί μου, είχα βαρεθεί το μηχανάκι, είχε παλιώσει, είχε αυτό κτλ. Αυτό το έχω 17 χρόνια, έτσι. 17 χρόνια. Ήθελα λίγο. Και λέω πώς θα το κάνω, τι θα του κάνω, τι καλύτερο από αυτό που του έκανε το HRC τη Honda. Και με αυτή τη λογική άρχισα, λέω, θα αντιγράψω όσες διαφορές μπορώ, όσες μπορώ, έτσι, γιατί δεν είναι απαραίτητο να τις αντιγράψεις όλες. Και συγχρόνως θα κάνω και κάποια δικά μου πράγματα που έκανα και συγχρόνως θα γίνει και ένα mini story που έγινε, ας πούμε, και ήταν αυτό το αποτέλεσμα. Αυτό που ήθελα ήταν να κρατηθεί το μηχανάκι όσο γίνεται αισθητικά να κρατηθεί όσο γίνεται πιο κοντά στο αυθεντικό. Όπως βγήκε από το εργοστάσιο, όπως το έφτιαξε το HRC το 1989, ας πούμε, το 1988. Κρατήθηκε έτσι, γι' αυτό και δεν του άλλαξε αυτό, αν και είναι, ας πούμε, απαράδεκτο, ας πούμε, έρχεται σου και το αέρας τώρα μου ερχόταν η βροχή, παίξα τα νεύρα μου. Ενώ με το άλλο δεν μου έρχεται καθόλου, έτσι πάει από πάνω. Αυτό που ερχόταν εδώ, τα μούτρα δεν μπορούσα να έχω ανοιχτό το κράνος. Η μόνη παρέμβαση καινούργια είναι από την άλλη μεριά, είναι η εξάρτηση. Λοιπόν, εδώ πέρα να δούμε τις διαφορές του μάραθον με τις παραγωγής. Καταρχήν, είπαμε ότι τα δικά μας ξεκινάνε από 5, εδώ ξεκινάει από 6 το πλαίσιο και ο κινητήρας το ίδιο, δεν φαίνεται και εντάξει. Από αυτό το ξεχωρίζουμε κιόλας και αυτό τους δίνει την αξία. Όχι, έχουμε μια παρουσίαση, μας κάνει μια παρουσίαση από το τάξονα. Όταν ξεκινάς να φτιάξεις ένα Αφρικα, εννοείται ότι ξεκινάς από τις αναρτήσεις, από εκεί ξεκίνησε και το HRC. Αυτό είναι το πίσω αμορτισέρ που έβαλε το HRC. Δεν έχει βρει κανείς από πού προήλθε. Έχουν φτάσει στο συμπέρασμα ότι η Honda παράγει μες στη Showa 50 κομμάτια. Γι' αυτό. Δηλαδή, επίσης και το μπροστινό, έτσι. Το μπροστινό είναι ρυθμιζόμενη απόσβεση. Από κάτω. Εδώ. Ούτε αυτό φορέθηκε σε άλλο μηχανάκι, προφανώς. Να φανταστείτε ότι το 1988 η Honda είχε αυτή την τεχνολογία, έτσι. Ρυθμιζόμενη απόσβεση που τη φόρασε, ξέρω εγώ, 10-15, τα παρατέρω έχουν. Όχι. Δεν έχουν καμία ρύθμιση. Καταλαβαίνετε, δηλαδή είχε την τεχνολογία από τότε. Ούτε το 07 το Αφρικα έχει. Όχι βέβαια, εννοείται. Αυτό μπήκε, το πρώτο μηχανάκι που είχε ρυθμιζόμενη ευρείας κυκλοφορίας, που είχε ρυθμιζόμενη, έλεγχο στην απόσβεση ήταν το XR, το 600, το 91. Του βάλε ένα πυρουνάκι ωραίο, κάποτε κάποια στιγμή ήταν XR, απ' έξω δεν ξέρω ποια είναι. Αυτό ήταν η πρώτη μηχανή που έβαλε η Honda ρύθμιση στην απόσβεση. Τα μηχανάκια μας εμάς τι πρόβλημα έχουν ένα ελαττήριο μέσα που κουδουνάει. Πληθίζεται, έρχεται απάνω, μπουπ, χτυπάει. Είναι θέμα. Σε αυτό τι έχω κάνει τώρα, προσπαθώντας να μιμηθώ αυτούς, αυτό έχω κάνει.
έχω βάλει θα το πω μετά, μια βαλβίδα της Racer που ελέγχει την επαναφορά. Δηλαδή δεν τα αφήνει να έρθει απάνω. Προοδευτικά όσο έχει κάτι βαλβιδούλες και ανοίγουν, περνάει το λαδάκι από μέσα. Είναι ρυθμιζόμενο, αλλά είναι ρυθμιζόμενο από μέσα. Δηλαδή πρέπει να λύσεις το πυρούνι για να το ρυθμίσεις. Μία που το έβαλες και μία που το... Λοιπόν, αυτές θα είναι deposito. Το deposito αυτό είναι το original. 24 λίτρα. 38 νομίζω. Ναι. 38, 38 Το μεγάλο το 38. Το 38 είναι το μεγάλο. Λίανδης έβρατο δεν υπάρχει. Η Queen βάζει. Δεν είναι το ίδιο, δεν είναι η ίδια σχεδίαση. Δεν το πήρα της Queen. Το έχω μετά φωτογραφία. Το πήρα. Δεν είναι η ίδια σχεδίαση. Δεν του πάει. Το κάνει λίγο έτσι. Το έχω δει αυτό από κοντά. Δεν είναι. Αυτό δεν κατάφερε κανένας να το αντιγράψει. Είναι το μόνο που του λείπει. Του λείπει σε αυτό το μηχανάκι για να γίνει εντελώς αντίγραφο. Έχει το deposito το μαμά. Το πίσω, αλουμινένιο, 17 λίτρο. 2 βεντιλατέρ. Έτσι. Απίστευτη, δηλαδή. Έχει πλάκα να τα ακούσει να δουλεύουν και τα δύο μαζί. Είναι σαν εργοστάσιο. Και το όργανο πέφτει. Εκτός από αυτά έχουμε και αυτά βέβαια. Αυτά είναι κάγκελα. Κάγκελα... Γιατί η μηχανή έτρωγε τούμπες. Για να προστατεύονται τα ψυγεία. Αν σπάσει κάποιο ψυγείο, μένει η μηχανή. Έτσι. Αυτά δεν τα έκανα. Σε αυτή δεν υπήρχε λόγος να προσθέσω βάρος. Δεν φαίνεται κιόλας. Εγώ δεν θα πω να τρέξω τα κάτω. Αεραγωγή. Για να στέλνουν τον αέρα. Μια διαφορά με αυτό. Έτσι, από εδώ, δηλαδή από εδώ μπαίνει και του κάναμε έτσι για να το στέλνει σε συγκεκριμένο μέρος. Η ράβδος στήριξη των πλαστικών, έχουν βγάλει το πλαστικό το δικό μας από μπροστά και του έχουν βάλει μια ράβδος στήριξη, κάνει πολύ καλή δουλειά. Είναι πολύ σταθερό. Δεν παίζει όσο και να τρίχεις. Η ποδιά, κλασικό κομμάτι. Απ' τη μια έχει νερό, πόσιμο νερό. Έτσι, γιατί τότε χανόταν οι άνθρωποι, δεν είχαν GPS, τους χάνανε, τους βρήκαν μετά από 3-4 μέρες. Θυμάμαι, είχε δημιουργηθεί ένα θέμα με έναν Ντακάρ, χάθηκε ο γιος της Θάτσερ. Της Θάτσερ της Αγγλίδας, χάθηκε 3 μέρες με αυτοκίνητο. Το ψάχνει 3 μέρες και δημιουργηθεί διπλωματικό επεισόδιο. Το βρήκανε μετά από 3 μέρες. Τώρα δεν παίζει αυτό, έχουμε το GPS. Σε ένα τέταρτο δεν έχουμε τίποτα. Τότε χανόταν, σκομόταν, κάθε χρονιά έκανε 3-4 νεκρούς. Στάντ, το μεγαλύτερο από κάτω. Πάτημα. Έτσι. Αυτό κάνει και για μαλακιάστα. Ναι. Αυτό το πραγματάκι είναι σένσορας, ο οποίος όταν πέσει η μηχανή σβήνει την κόβει, σβήνει. Αναγκαίο για αγώνα, έτσι. Μεγαλύτερες ασφάλειες, γιατί είχε 2 βεντιλατέρ, είχε μεγαλύτερη γεννήτρια. Μεγαλύτερο φίλτρο, το βλέπουμε πάνω. Έτσι. Μεγαλύτερο φίλτρο και τρύπες από πάνω για να αναπνέει, γιατί έχει πρόβλημα αναπνοής. Η σέλα ήταν έτσι. Είχε μέσα εργαλεία, φωτοβολίδες, τέτοια πράγματα. Σωστικά δηλαδή. Εντάξει, δεν το έκανα εγώ αυτό εδώ πέρα. Τα καμπυλατέρ ήταν ένα άλλο μοντέλο της και εκείνη τα ίδια. Κανένας δεν ξέρει τι διαφορές είχαν, δεν τα έχω δει και από μέσα. Μόνο απ' έξω τα έχω δει. Οδηγός αλυσίδας. Πολύ καλό πραγματάκι.
προέρχεται από CR500, τα cross τα 500 τα δίχρονα, όπως τα θυμάται. Πολύ καλό, γιατί δεν αφήνει την αλυσίδα να φύγει. Αυτό το πλαστικάκι που έχουμε εμείς είναι της πλάκας, έτσι. Ενισχυμένες ακτίνες και πίσω τροχός 2,5 αντί για 2,75, πιο στενός. Προφανώς κάνει καλύτερα για την άμμο. Το κομμένο πλαστικό για γρήγορη εξαγωγή του τροχού. Και το φετίχ, το πίσω φωτάκι αυτό. Το πίσω φωτάκι αυτό δεν ξέρουμε από πού είναι, δεν το έχει βρει κανείς. Ίσως προέρχεται και από DAX, αλλά δεν το έχει βρει ποτέ κανείς ποιο είναι. Έχω ψάξει ατελείωτες νύχτες στο ίντερνετ, σε μαγαζιά, δεν μπορώ να το βρω. Γιατί δεν το έχει βρει και κανείς δηλαδή. Το βιδάκι υπάρχει αυτό, περιμένει δηλαδή για να πει αυτό το πράγμα, υπάρχει αναμονή. Όχι, όχι, μια τρύπα κάνεις εδώ, κάπου εδώ, ξέρω εγώ, να, αυτή είναι η βίδα, ναι, αυτή είναι η βίδα, αυτή. Μια τρύπα, έχει ένα λαμάκι και το φωτάκι, απλά αυτό το είχαν για λόγους ασφαλείας. Το θέμα τώρα είναι ότι, ξέρεις, συναμοσία και σε αυτά. ναι, λόγους ασφαλείας, αλλά έχει γίνει, ρε παιδί μου, θέμα συζήτησης, δηλαδή το φωτάκι και ποιος το γίνει το φωτάκι και πού είναι το φωτάκι και από ποιο μοντέλο είναι το φωτάκι, κανένα δεν έχει. Ένα φωτάκι, δεν το κάνω. Ένα φωτάκι, ναι, αλλά ξέρω εγώ, εντάξει, έχω βρει τέτοιο με κίτρινο, ας πούμε. Θα πρέπει να το βάψω κόκκινο, ξέρω εγώ. Εντάξει, δεν έχω ασχολεί. Και το ταμπλό του. Πηξίδα αεροπορική. Ζούμε σε μια εποχή που δεν έχουμε GPS, έτσι. Αεροπορικού τύπου. Πηξίδα αντεγιά, ας πούμε, οκ. Και όποιος χάθηκε, χάθηκε. Είδαμε στην άλλη φωτογραφία έναν που ρωτούσε ένα μαύρο. Τον είδος που είχε κατέβει και ρωτούσε ένα αυτοκίνητο μαύρο. Τον ρωτούσε πού να πάω. Δηλαδή, χανότανε συχνά. Είχαν ξεσυνδέσει το κοντέρ και είχαν βάλει αυτό που προέρχεται από XR600. Τους βόλευε καλύτερα προφανώς με τα γάντια, να το μηδενίσουν, να το γυρίζουν πίσω. Αυτό είναι πιο επαγγελματικό εργαλείο, δεν είναι σαν το δικό μας. Θα θέλανε και κανονικό χίλιο με την Ναι, είχαν κρατήσει μόνο αυτό. Δεν τους ενδιαφέρει ούτε πόσο τρέχουν, ούτε το αυτό. Είχαν κρατήσει μόνο αυτό. Η Ντίζα πήγαινε εκεί δηλαδή. Αυτό προέρχεται από XR600 σίγουρα. Να το, εκεί ήταν. Αυτές είναι οι βασικές διαφορές του Marathon που ετοίμασε το HRC, το αγωνιστικό δηλαδή του τμήμα της Χόντας και έτρεξε στο Παρίσι Ντακάρ αυτά τα χρόνια. Όσοι τα είχαν τρέξανε και μετά, έτσι δεν τρέξανε μόνο.